Γεια σας παιδιά, Άγγελος εδώ και σήμερα παίζουμε ένα παιχνίδι με κλόουν. Θα το δείτε. Πάμε, ξεκινάει. Θα το δείτε στη συνέχεια πως παίζεται. Έχω περάσει 3 νύχτες και είμαι στη τρίτη νύχτα. Στην πρώτη νύχτα μου βγαίνει ένας κλόουν, στη δεύτερη ο κλόουν και μία άλλη και στη τρίτη που είμαι τώρα 3 άτομα. Ας δούμε πως θα χάσουμε, πως θα κερδίσουμε. Συγγνώμη. Λοιπόν, όμως, ξεκινάμε. Πρέπει να σπάσουμε τα κάγκελα μέχρι να τέτοιο. Και είναι σαν το Five Nights at Freddy, όποιος δεν το ξέρει, που πρέπει να πάει 6 AM εδώ με πέρα μέχρι να νικήσω. Θα το δείτε, θα καταλάβετε στη συνέχεια. Εδώ είναι οι κάμερες, εδώ είναι το map και από εδώ όταν σου έρχεται ένας, εδώ ανοίγει μόνο του flash και όταν το δεις σημαίνει ότι έρχεται, ότι είναι εδώ και πρέπει να κλείσει την πόρτα, να πατήσει αυτό για να φύγει. Εδώ σπάει τα κάγκελα, αλλά δεν ξέρω ακόμα. Λοιπόν, να τις 2 βγήκανε. Και τρίτος. 3, παιδιά έχουν βγει 3. Λοιπόν, να σας δείξω λίγο, περιμένετε. Όπα, ο ένας έρχεται σε μένα, παιδιά. Ο ένας έρχεται σε μένα. Α, εντάξει, όχι, έφυγε. Ο ένας είναι αυτός. Όπα, πήγα. Ο ίδιος. Κοιτάρε, πάλι πεντρεύτηκα. Παιδιά έρχονται σε μένα. Όχι. Μου ήρθανε. Ωρε φίλε. Τρόμαξε. Όπα, τώρα πρέπει να κάθομαι συνέχεια στην πόρτα. Αλλιώς δεν νικάμε. Λοιπόν. Τώρα όταν το βλέπω πρέπει να κλείνω την πόρτα και να πατάω το κουμπί για να φεύγουν μακριά. Είναι 3 εναντίον έναν άνθρωπο. Και έχω περάσει 3 νύχτες. Ο ένας μου έρχεται. Περιμένετε παιδιά, κοιτά. Συγγνώμη που λέξα, αλλά αυτή ήταν η πιο τρομακτική. Αυτή είναι και ο Πριώνας είναι η πιο τρομακτική. Fuck my life. Λοιπόν, έχουμε φτάσει 3 AM. Πρέπει να φτάσουμε 6. Μου κλείσαν τα φώτα. Μου κλείσαν τα φώτα, παιδιά, όχι. Όχι, μου κλείσαν τα φώτα, παιδιά, δεν το πιστεύω. Εντάξει, μου ξαναήρθαν. Για μια στιγμή τρόμαξα. Ωχ, μου ήρθε ένας. Ποιος θα είναι? Κλόουν. Ω, φίλε, για μια στιγμή μου κλείσαν τα φώτα. Ο Πριώνας θα το έκανε αυτό σίγουρα. Ακούστε πως κάνει αυτός με το Πριώνι, fuck. Γελάει κιόλας. Ωρε φίλε. Έτσι όπως γελάει θέλω να πάω να του σπάσω τη μούρη, ρε. Παιδιά μου έρχεται κι άλλος, ποιος θα είναι αυτό? Λοιπόν. Όχι αυτός. Πάμε για τα 4 AM. 4 AM, ναι. Απολαύστε αυτή τη γλυκιά μουσική. Πλάκα κάτω, εντάξει. Όπα, παιδιά μου έρχεται κι άλλος. Μου κλείσαν τα φώτα, φανταστικό. Όχι. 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 Έλα. Όχι. Σε παρακαλώ, μη μου το κάνεις αυτό. Όχι ρε φίλε. Παιδιά, συγγνώμη που λέξα, αλλά δεν μπορούσα άλλο. Τώρα ας παίξουμε ένα άλλο παιχνίδι, περιμένετε. Λοιπόν, Five Nights at Freddy, όποιος ξέρει. Έχω φτάσει τη δεύτερη νύχτα. Λοιπόν, θα το πάμε αυτό λίγο από εδώ. Και ξεκινάμε το Five Nights at Freddy 2. Το 4 είναι. Λοιπόν.
Λοιπόν, στην πρώτη, φανταστείτε, κάτι περιμένετε, φανταστείτε, στην πρώτη έχασα πάνω από 50 φορές. Όχι καλά, όχι 50, πάνω από 10. Φανταστείτε στη 10 πώς θα έχω χάσει. Φανταστείτε το. Το κόλπο είναι όταν το βλέπεις από πίσω σου να μην πηγαίνει στην δεξιά την πόρτα. Αλλιώς, φίλε μου, δεν υπάρχει άλλη ζωή για σένα. Και το μυστικό το άλλο είναι να κοιτάτε εδώ το ρομποτάκι κάτω. Άμα είναι κάτω τα μάτια του, σημαίνει ότι θα έρθει να σας τρομάξει. Παιδιά, μου έχουν σηκωθεί τρίχες. Ακόμα δεν ξεκινήσαμε και μου σηκώθηκαν τρίχες. 1 AM. Πω, παιδιά, δεν φοβάμαι. Δεν ξέρω γιατί. Αλλά μου ήρθε τρομός. Λοιπόν, θέλουμε ησυχία να ακούμε και τους θορύβους. Κοιτάμε και το ρομποτάκι καμιά ώρα. Το ρομποτάκι είναι εντάξει. Έχει και ρολόι κάπου. Αυτό με το ρολόι μου το από φίλος μου. Περιμένετε. Καλά δεν έχει. Συγγνώμη, σταματάω λίγο το βίντεο. Συγγνώμη, ξανά ήρθα. Άμα το είδατε, τώρα που ήταν πίσω μου δεν πρέπει να πάω σε αυτή την πόρτα. Αλλιώς πέθανα. Ή σε αυτήν, αλλά εγώ θα πάω σε αυτή, θα το ρισκάρω. Κοιτάξτε. Το είδατε πάλι. Όποιος το δε, δεν ξέρω τώρα. Λοιπόν, παιδιά. Πάλι τον είδα. Ωρε φίλε, έχει πάει σε αυτή την πόρτα τώρα. Άρα δεν πάω. Παιδιά, αρχίζω και φοβάμαι. Γεια. Παιδιά, πού να πάω. Φοβάμαι. Λοιπόν, θα το ρισκάρω και θα πάω σε αυτήν εδώ την πόρτα. Εντάξει, δεν είναι εκεί. Όχι! Γιατί είναι πάντα πίσω μου, ρε παιδιά. Λοιπόν, παιδιά, είναι 3 AM. Θα κάτσω έτσι όλη την ώρα μέχρι... Λοιπόν, όχι θα κάτσω. Φίλε. Πόρε φίλε, πόσο τρομάζει. Λοιπόν, παιδιά, θα παίξουμε λίγο Geometry Dash. Ξεχάστε τώρα τα τρομακτικά που πάθαμε. Είναι μια άλλη ιστορία μου. Τώρα παίζουμε Geometry Dash Meltdown. Έχω περάσει το Practice Mode και τώρα πάω στο Normal. Έχω φτάσει 26%. Ακούμε και τη μουσική που είναι ωραία. Λοιπόν, το ξέρω, δεν ακούγεται τη μουσική, περιμένετε. Όταν χάσω, που τώρα είναι δηλαδή, το φαντάζομαι. Λοιπόν, περιμένετε. Λοιπόν, θα σας πω μέχρι που έχω φτάσει. Μέχρι εδώ. Μπήκε βίντεο. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, σταμάτησα μέχρι να βγει το βίντεο. Και τώρα να σηκώσω τη φωνή, ναι. Λοιπόν, σηκώσαμε τη φωνή, πάμε. Όχι, ξέχασα. Έχω κλείσει για να μην μου έρχονται ειδοποιήσεις. Γιατί συνέχεια μου έρχονται ειδοποιήσεις από το Viber, Instagram και τέτοια. Λοιπόν, όποιος θέλει να με βρει στο Instagram, να με κάνει follow, λέγομαι Άγγελος ΑΕΚ20, κολλημένα μικρά αγγλικά όλα. Στο Viber δεν λέω, δεν λέμε ποτέ τα νούμερα μας εμείς οι YouTuber. Λοιπόν, τη φορά θα κάνω high score. Λοιπόν, έλα.
Τουλάχιστον να περάσω το 26, να φτάσω ένα φίλο μου που είναι 27. Και τίποτα άλλο. Όχι! Ωραία φίλε, λοιπόν θα παίξω άλλη πίστα, κάτσε. Ένα λεπτό. Τη 2 που είναι πολύ δύσκολη. Είναι πιο δύσκολη από τη 3. Άλλες 2 φορές και μετά παίζουμε τη 3. Όχι, γαμώτο. Άλλη μία. Λοιπόν, περάσουμε το 20 τώρα που κάναμε. Όχι, δεν θα το περάσουμε. Πάμε να κάνουμε τη 3. Θα δοκιμάσουμε μία τη 3 και μετά πάμε στο 3. Θα δείτε. Φίλε, δεν το περνάω καθόλου να πούμε. Λοιπόν, δεν το πιστεύω. Εδώ θα μείνω. Πω! Ήρεμα. Ναι! Λοιπόν, δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Λοιπόν, πάμε αυτό. Α, τώρα την περνάω μια χαρά, Έλα ρε φίλε. Να πάρω το κλειδί. Κοίτα ωραία. Το κλειδί θα το πάρω. Λοιπόν, θα κάτσουμε εδώ μέχρι να πάρουμε το κλειδί, παιδιά. Καλά, θα το πάρω τώρα. Παιδιά, πάνω στα εύκολα χάνω και πάνω στα δύσκολα νικάω. Α, αυτό ήταν το κλειδί. Δεν πειράζει. Υγεία πάνω απ' όλα, υγεία. Όπως λέει και ο φίλος μου. Έλα, έλα. Όχι, πάμε να, ωραία. Λοιπόν, επειδή φτάνουν στα 14 λεπτά, δεν μπορώ μέχρι τα 14 λεπτά πρέπει να κάνω βίντεο. Θα το κλείσουμε, είναι η τελευταία. Έλα ρε φίλε. Λοιπόν, εδώ, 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 έλα, εδώ, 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 έλα. Όχι. Κοίτα ρε φίλε. Λοιπόν παιδιά, εδώ κόβουμε το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και subscribe. Πείτε στους φίλους μας, πείτε στους φίλους σας να μου κάνετε subscribe. Και εδώ φεύγουμε. Γεια σας.